Μαμά, τι είναι η βιταμίνη D? Η βιταμίνη D είναι ένα θρεπτικό στοιχείο, απαραίτητο για το χτίσιμο και τη διατήρηση ενός γερού σκελετού. Και πού τη βρίσκουμε? Την παράγει φυσικά το δέρμα μας, όταν εκτίθεται στον ήλιο. Αλλά υπάρχει και σε κάποιες τροφές. Παρόλο που στην Ελλάδα δεν μας λείπει ο ήλιος, έρευνα έχει δείξει ότι τα επίπεδα της βιταμίνης D σε ένα μεγάλο ποσοστό του μαθητικού πληθυσμού είναι κάτω από τα επιθυμητά επίπεδα. Επιπλέον, η πρόσληψη της βιταμίνης D μέσω των διατροφικών πηγών βρέθηκε να είναι ανεπαρκής για το σύνολο των παιδιών. Γι' αυτό, οι τροφές που είναι εμπλουτισμένες με βιταμίνη D τα βοηθούν να συμπληρώνουν τη βιταμίνη D που έχουν ανάγκη καθημερινά. Τα δημητριακά Kellogg's που είναι εμπλουτισμένα με βιταμίνη D συμπληρώνουν τις καθημερινές μας ανάγκες σε βιταμίνη D, η οποία μας βοηθάει να χτίσουμε ένα γερό σκελετό. Απολαύστε τα σαν μέρος μιας ισορροπημένης διατροφής και ενός υγιεινού τρόπου ζωής. Kellogg's με βιταμίνη D. Η βιταμίνη του ήλιου στο κουτάλι μας.